Καλημέρα σας. Έχουμε εδώ το Μανώλη Μαυρίδης που καταρρίζει ψάρι. Το παιδί λέει τελικά ότι τα ξέρει όλα και δεν ξέρει τίποτα. Είναι βαρεμένο στο κεφάλι. Ώρες Με πιάνει μια τρέλα να σε συναντήσω. το πιάνει μια τρέλα και ρίχνει δυναμίτες. Και είναι πολύ βαρεμένο στο κεφάλι. Αλλά κατά βάθος είναι πολύ καλό μωρό. Κατά βάθος. Κατά βάθος. Ώρες κάνει λίγο μαλακίες, αλλά μην του δίνετε σημασία. Πολύ καλό παιδί είναι. Εσύ μη μιλάς ρε παλιοβούλγαρε, παλιοβρώμα. Ай στο διάλο πρωί. Και εδώ έχουμε τον Νίκο. Έλα ρε Νίκο, που είναι Πόντιος και κρύβεται. Πόντιος. Και ψάχνει η γυναίκα για καμία Βουλγάρα ή καμία Πόντια. Να μην είναι παντρεμένη και να έχει 5-6 μωρά. Έχει 45 εκατομμύρια.